Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Αν θέλεις κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολουθήσε με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο στις 9 η ώρα το βράδυ και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Γίνεται καθαρά για ψυχολογικούς λόγους και επίσης, εάν θέλεις, πάτησε και τα hype κάτω από τα βίντεο. Αυτό γίνεται εκεί που είναι τα μηνύματα, εκεί που γράφεις τα σχόλια βασικά, όχι τα μηνύματα, τα σχόλια. Έχει την έδειξη hype, αν θέλεις να πατήσεις, πάτησε το και έχεις 3 ευκαιρίες να το πατήσεις και αυτό τι κάνει, ανεβάζει τα βίντεο περισσότερο. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Έχουμε μια νέα σελήνη που έρχεται στις 21 του μηνός στο Ζυγό. Αυτό το κάναμε χθες και στο live, αλλά έχουμε μηνύματα από εκεί του τύπου ότι όλα θα πρέπει να μπουν σε μία σειρά, να κάνουμε καινούργια ξεκινήματα. Μετάβαση, γίνεται μια μετάβαση στη ζωή μας, αλλάζουμε, πάμε από μία πλευρά σε άλλη. Ο Ζυγός, είπαμε, έχει δύο κατευθύνσεις, δύο ενέργειες, όπου νιώθουμε, θα προσπαθήσουμε αν κάτι υστερεί να το φέρουμε σε μια ισορροπία και αυτό είναι το σωστό για μας. Και επίσης είναι μια νέα σελήνη που καλό είναι να κάνεις ευχές, αυτό ακριβώς, σε αυτό που υστερείς να έρθει μια ισορροπία. Λοιπόν, μπορεί να είναι στην αγάπη, στα επαγγελματικά, οπουδήποτε. Η κάρτα της κρίσης, κάποια... αυτή η κάρτα έχει την εξής ενέργεια. Είναι στη φάση να πάρεις, είσαι στη φάση να πάρεις τελικές αποφάσεις. Σας πιάνει η ενέργεια της αφύπνισης τώρα και σας πιάνει και το εξής, ότι βρήκατε το κάλεσμα της ζωής σας. Ανακαλύψατε τι είναι αυτό που θέλετε τελικά στη ζωή σας μέσα από αυτοαξιολογήσεις που κάνατε και υπολογισμούς που κάνατε. Θέλω αυτό, θέλω εκείνο, γι' αυτό και αυτό το λόγο. Δηλαδή βάζετε τη λογική πάρα πολύ. Πεντάκτηνα εδώ χαμός, 3 πεντάκτηνα, γιατί στο παρελθόν από ό,τι βλέπω και κακές επιλογές κάνατε και θολότητα είχε το μυαλό σας, ζούσατε σε ψευδαισθήσεις, περνούσατε μεγάλη κρίση, δύο κάρτες με κρίση. Γενικά ψάχνατε το σκοπό και αυτό λέει η κάρτα της κρίσης, ότι βρήκατε το σκοπό σας, γιατί λέει υπήρχε μια απίστευτη ανισορροπία με τα δύο πεντάκτηνα σε ό,τι αφορά και τα επαγγελματικά για κάποιους και τα ερωτικά για κάποιους άλλους. Δηλαδή εδώ δείχνει και μια κατάσταση δύο ατόμων από τη δική σας περίπτωση. Δηλαδή παράδειγμα να είχατε δύο περιπτώσεις εσύ, ένα γάμο και μια σχέση. Δείχνει λοιπόν ότι υπήρχε μια ανισορροπία και όχι απαραίτητα η δική σας πλευρά, αλλά εδώ δείχνει και εσάς αυτή την κατάσταση. Με τον ακόλουθο πεντάκτηνο δείχνει ότι δεν πατούσατε γερά στα πόδια σας μέχρι τώρα και επειδή ακριβώς δεν ξέρατε τι θέλατε. Μην παρεξηγείτε τη φράση μου, ξέρεις, αυτό τώρα μπορεί να συμβεί σε κάποια στιγμή στη ζωή μας, να βρίσκομαι σε ένα μεταβατικό στάδιο και να μην ξέρω πού να πάω. Σε αυτή τη φάση σας βρίσκω εγώ εδώ σήμερα και θέλετε να ξεκαθαρίσετε, λέτε, τα πράγματα με τα 7 κύπελα, ψάχνετε τον σκοπό, είσαστε για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα σε μια αναποφασιστικότητα, όπως είπα και λίγο πριν, και με σύννεφα στις σκέψεις, δηλαδή η σκέψη σας δεν είναι καθαρή. Οπότε αυτό ακριβώς έρχεται τώρα το σύμπαν να σου κάνει, να σε ξεκαθαρίσει τη θέση σου, τι θέλεις και να βρεις τον σκοπό ζωής σου. Συγκλονιστικό σημείο της ζωής μας είναι αυτό. Βασιλιάς νερού, καρκίνος, σκορπιός, καρκίνος, σκορπιός, ιχθύς. Εδώ δεν ξέρω τώρα ποιος είναι ζώδιο νερού, ζώδιο οροσκόπο, σελήνη. Τα ζώδια είπαμε θα βγουν όλα σχεδόν, το πιο πιθανό είναι να βγουν και όλα. Ένας βασιλιάς νερού, ένας σκορπιός εδώ λέει ότι συναισθηματικά είναι πάνω σου, οριμάζει, ορίμασε ή οριμάζεις εσύ. Γενικά είσαι σε μια φάση με πάρα πολύ καλή διαίσθηση. Επίσης θα δεχτείς υποστήριξη τώρα από έναν σύντροφό σου, δείχνει ότι θέλει να σε υποστηρίξει, να υποστηρίξει τη σχέση σας. Από την άλλη, δεύτερη κάρτα, δύο πεντάκτηνα πριν, δύο ξύφη τώρα, που έχεις κάποιες επικοινωνίες που βρίσκεσαι σε διλήμματα, δεν ξέρεις τι να διαλέξεις. Μάλλον έχεις πολλές επικοινωνίες και βρίσκεσαι σε σύγχυση, δεύτερη φορά μου το λες.
επικοινωνείς με δύο πρόσωπα, δεν ξέρω τι έχει γίνει, περιμένεις άλλον, επικοινωνείς με άλλον, κάτι τέτοιο βγαίνει εδώ. Βρίσκεσαι τέλος πάντων σε μια φάση, όχι απλά αναποφασιστικότητας, είσαι με το ένα πόδι στο ένα μήνυμα και το άλλο πόδι που περιμένεις το μήνυμα. Γιατί είπαμε, γιατί δεν ξέρεις τι σκέφτονται τα άλλα άτομα, λογικό. 3 πεντάκτηνα, 3 είστε εδώ, χαμός. Μάλιστα. Τις περισσότερες φορές βλέπουμε ότι το άλλο άτομο έχει κάτι στη ζωή του και σήμερα βγαίνεις εσύ κάπως μπερδεμένος ή μπερδεμένη. Καταλαβες. Λοιπόν, εδώ θα δεις εσύ τώρα, τον έναν λέει άμα το γνώρισες στα επαγγελματικά σου, εκεί λες ότι έχετε μια καλή συνεργασία και βλέπεις ότι έχετε και κοινούς στόχους με αυτόν τον άνθρωπο. Δεν ξέρω αν είναι και ζώδιο γης, εγώ καιρο συγκεκριμένα. Δεν ξέρω επίσης αν πήγες να εκπαιδευτείς κάπου ή εκπαιδεύεις εσύ κάποιον και γνωριστήκατε έτσι. Υπάρχει μια συνεργασία με κοινούς στόχους λοιπόν, βλέπεις ότι θα μπορούσε να έχει αυτή η σχέση ικανότητες, μιλάμε για την καινούρια γνωριμία, αλλά είπαμε εσύ περιμένεις και κάτι άλλο. Από την άλλη σκέφτεσαι πολύ τα επαγγελματικά σου και ήρθε η στιγμή λέει να γίνεις λίγο συντηρητική, να μαζέψεις λίγα χρήματα. Θα σου χρειαστούν κρύψτα. Θα σε χρειαστούν για να κάνεις κάτι άλλο στο μέλλον, για να νιώσεις λίγο ασφάλεια. Έχεις και μία ανασφάλεια σε πιάνει τώρα με τα οικονομικά σου. Είσαι σε ένα τέτοιο mood, μάλιστα. Με τον ήλιο τώρα που μου τον βγάζεις πάρα πολύ τελευταία τον ήλιο. Είναι μια κάρτα που βγαίνει συνεχόμενα. Μια χαρά λέει στη ζωή σου, θα αρχίσεις να έχεις επιτυχίες και αποτελέσματα, ίσως και σε θέματα υγείας, και αυτό το λέγαμε εχθές. Γενικά είσαι σε μια φάση που θα αρχίσεις να έχεις ζωτικότητα. Παράδειγμα, τον περασμένο μήνα έλεγα προσέξτε, πού τον περασμένο μήνα, κάνα 2 εβδομάδες πριν, κάντε καμιά εξέταση κτλ. Τώρα βγαίνει ότι ίσως κάνατε την εξέταση και παίρνετε κάποια θετικά αποτελέσματα και σας φέρνει μια αισιοδοξία όλο αυτό. Γενικά είστε σε μια φάση που είπαμε αρχίζετε και νιώθετε αισιοδοξία λόγω των επικοινωνιών αυτών και σιγά σιγά νιώθετε και ασφάλεια με τον εαυτό σας, δείχνετε εμπιστοσύνη στον εαυτό σας. Έχω και έναν αυτοκράτορα εδώ. Βλέπεις, βγαίνουν 2 άτομα. Ψάχνεστε. Ο αυτοκράτορας λοιπόν εδώ μας λέει ότι αν έχεις γνωρίσει κάποιον ο οποίος είναι στη φάση του κρυού, δείχνει ότι είναι πολύ καλός για σένα, δείχνει τέτοια ενέργεια, ότι έχει πάρα πολύ καλή ενέργεια για σένα και ότι έχετε κάτι σαν συμβόλαιο με αυτόν τον άνθρωπο, συμβόλαιο ζωής. Οπότε σας δίνεται ευκαιρία για να τα βρείτε και αυτός ο κύριος λέει, αν είναι οι επανασύνδεση, γιατί εδώ νομίζω είναι ο αυτοκράτορας, έχει να κάνει με την επανασύνδεση, όχι με την καινούρια γνωριμία, δείχνει ότι αυτός ο άνθρωπος ίσως είναι ένα πρόσωπο που φοράει γραβάτα, κουστούμια κτλ. Κάθεται σε γραφείο, υπογράφει, έχει υπογραφεί, έχει τέτοια ενέργεια και επίσης μας λέει ότι αυτός ο τύπος γνωρίζει καλά αυτή τη στιγμή τι θέλει να κάνει σε σχέση με εσένα και λέει ότι εγώ έρχομαι με σοβαρότητα και δεσμεύομαι για αυτά, δεσμεύομαι για το να καταφέρουμε να έχουμε σταθερότητα στη ζωή μας, καταλαβες. Μάλιστα. Άρα, τι άλλο θέλω να σου πω με τον αυτοκράτορα, έχει πολύ καλή ενέργεια και πειθαρχεί πλέον, θα πειθαρχήσει στα, πώς τα λένε, θα πειθαρχήσει στα θέλω της σχέσης. Δεν θα είναι δηλαδή τόσο εγωιστής όσο ήταν στο παρελθόν που τα ήθελε όλα δικά του, να στο πω έτσι. Και από τη στιγμή λοιπόν που έχετε τη δέσμευση αυτή που λέει ο αυτοκράτορας, λέει με τα 4 ξύφη ότι είναι καιρός να ηρεμήσουμε, 4 ξύφη ζυγός, που τόσο πολύ αναφερόμαστε τώρα γιατί είπαμε διανύουμε την εποχή του, τον γενέθλιο μήνα του, τη γενέθλια χρονιά του. Θέλει λοιπόν, λέει, να τα βάλετε κάτω,
να τα ξεκαθαρίσετε. Υπάρχει κάτι που σαν καρμικό που είστε, γιατί τα 4 ξύφη είπαμε είναι και η καρμικότητά σας. Υπάρχει κάτι λέει που ή εσείς ανακαλύψατε ότι έχουν συμβεί κάποιες εργασίες σε σχέση με εσάς, για κακή ενέργεια μιλάω, και γίνεται βασιλιάς Ράδων από αυτοκράτορας, δηλαδή ένας τύπος ο οποίος θέλει να σου φέρει όραμα, καινούριο όραμα, να τα βάλετε διαφορετικά τα πράγματα στη ζωή σας κάτω από μία άλλη οπτική. Και γενικά έχει μια αισιοδοξία αυτό το άτομο και παίρνει την κατάσταση στα χέρια του, κάτι που βλέπαμε για καιρό ότι δεν το έκανε. Ενώ τώρα και θα το κάνει, μας λέει, δηλαδή θα πάει την κατάσταση στα χέρια του και με την βασίλισσα Πεντάκτηνων, κάπως εσείς εδώ, βασιλιάς Ράβδων ήτανε, και με την βασίλισσα Πεντάκτηνων λέτε ότι ήρθε η ώρα να τα βάλουμε κάτω τα πράγματα, να τα τακτοποιήσουμε. Εδώ μεταξύ σας μπορεί να έχετε, είπαμε, και κάτι οικονομικό μεταξύ σας, συνεργασία, έτσι. Αυτό βγάζει και δεν ξέρω αν η δουλειά σας έχει να κάνει με γραφείο, αν η δική του η δουλειά έχει να κάνει με μουσική. Επίσης μας λέει ότι και οι δυο σας, σήμερα που μιλάμε, σήμερα, είστε σε μια φάση που πρέπει να προχωρήσετε, να ξεκολλήσετε από εκεί που είστε και να κάνετε το επόμενο βήμα, γιατί και εσείς και αυτός νιώθετε ότι έχετε καταλήψει ο ένας τον άλλον. Έχετε απομακρυνθεί και αυτή η απομάκρυνση σας πάει σε ένα γνωστό που σας φέρνει μόνο, που σας βάζει σε μια διαδικασία να αναζητήσετε την αλήθεια, αλλά το θέμα ποιο είναι, ότι όσες φορές πήγατε να το κάνετε αυτό σας έπιανε μια δειλία, σαν να μην θέλατε να ανακαλύψετε τι είναι το πρόβλημα, γιατί είναι σαν να λέτε ότι άμα θα το πιάσω το πρόβλημα δεν ξέρω αν θα μπορέσω να το λύσω. Μάλιστα. Με τη βασίλισσα Ξυφών όμως αυτή και το πιάνει και το λύνει το πρόβλημα. Άρα λοιπόν, ξεκινώντας από τα κορίτσια περισσότερο, τα βάζουν κάτω και τα λύνουν τα θέματά τους, και το πρόβλημα είναι ότι κάπου δεν υπήρχαν οι αλήθειες στο παρελθόν. Και εσείς τώρα, είπαμε, τα βλέπετε με άλλη οπτική τα πράγματα. Πάλι ζυγός εδώ. Αυτό λέτε, ότι εγώ, λες, φέρθηκα πολύ έντιμα απέναντί σου. Νομίζω εσύ, όχι νομίζω, το λες αυτόν τον άνθρωπο ότι μόνο έντιμος δεν ήσουνα. Και επίσης τι κάνει η βασίλισσα Ξυφών, είπαμε, βάζει και τα όρια της, ξεκάθαρα πράγματα. Και θα κριτικάρει αυτόν τον αυτοκράτορα, δηλαδή και το βασιλιά του νερού. Θα τους βάλει κάτω και θα πει το και το έχεις κάνει. Αλλά πρόσεξε, πολλές φορές σου λέω, πρόσεξε τον τρόπο που θα το κάνεις. Δεν θα δείχνεις με το δάχτυλο. Έτσι, έκανες αυτό. Θα κάνεις την κριτική σου, γιατί θα σκάσεις αν δεν την κάνεις, έτσι είσαι. Αλλά θα το κάνεις με προσοχή. Η κάθε περίπτωση θέλει προσοχή. Αν είσαι κορίτσι που ακούς και απευθύνεσαι σε ένα αγόρι, θα έχεις στο μυαλό σου ότι έχεις ένα παιδί μπροστά σου και θέλει εκείνο τον τρόπο αντιμετώπισης. Πώς θέλουμε κάτι να μας κάνει ένα παιδί, πώς συμπεριφερόμαστε, έτσι ακριβώς θέλει. Βλέπεις λοιπόν ότι και εσύ πρέπει να ξεκουραστείς με τα 4 ξύφη, ειδικά αν έχεις 2 άντρες στη ζωή σου, το τονίζω γιατί βγήκε έντονα αυτό. Η ιστορία αυτή βγήκε πολύ έντονα με 2 αγόρια σήμερα να υπάρχουν στη ζωή σου. Λοιπόν, τι άλλο, γιατί πρέπει, αν συμβαίνει αυτό, λέει, πρέπει να φερθείς έντιμα. Αν καταλαβες, ενώ γιατί αυτή η βασίλισσα Ξυφών, είπαμε, είναι έντιμη. Και ίσως έχεις τρελάνει το μυαλό σου, έχεις τρελάνει το μυαλό σου να σκέφτεται, αν είναι αυτή η πληροφορία που σου είπα μόλις τώρα. Με τα 9 πεντάκτηνα, τι είπαμε, ότι γίνεται ένα είδος εκπαίδευσης για σένα, όλο αυτό το διάστημα, να εκπαιδευτείς πώς θα ξεμπερδέψεις με τα καρμικά προβλήματα, να σου το πω κάπως έτσι. Κάπως έτσι. Λοιπόν, άρα έχω την κατάσταση που μας λέει ότι είστε έτοιμοι πλέον για να καταφέρετε αυτά που θέλετε να καταφέρετε. Είστε έτοιμοι και έτοιμες, έτσι.
Και από εκεί και πέρα λέει εδώ ότι αυτός ο άνθρωπος, ξαναλέω, θέλει να τα δείτε με άλλη οπτική και να τον σέβεσαι, όχι να τον σέβεσαι, να σου προκαλέσει, να νιώθεις εσύ τον σεβασμό. Δηλαδή, γιατί μάλλον εδώ πέρα από ό,τι καταλαβαίνω, χάσατε το σεβασμό σας απέναντι σε αυτόν τον άνθρωπο. Μάλιστα. Οκ. Καλά το πάει ο αυτοκράτορας. Τώρα, ξαναλέω, όσο αφορά αν είναι καινούρια γνωριμία και τα λοιπά και είσαι μπερδεμένη ή μπερδεμένος, θα πρέπει λίγο να σκεφτείς τα θέλω σου εδώ πέρα, εντάξει, και να αφήσεις και λίγο χρόνο, η αλήθεια είναι. Αυτό θα σου έλεγα, ότι πρέπει να αφήσεις και λίγο χρόνο, να το πας σιγά σιγά. Αυτό θα σου πω, σε ό,τι αφορά την καινούρια γνωριμία, γιατί λίγο δεν στο διευκρίνησα πριν. Από την άλλη, για πάμε να δούμε και εσάς που εκπαιδεύεστε λοιπόν για αυτή την επανασύνδεση. Γιατί όσο καιρό λείπει αυτός ο άνθρωπος, είπαμε, 100 φορές βγαίνει αυτό, ότι τα βάρη όλα τα έχετε εσείς επάνω σας, τα οικονομικά βάρη. Και εσείς, λέει, είστε άτομα του καθήκοντος, δηλαδή τα πήρατε τα βάρη επάνω σας και, πώς το λένε, δεν αντέχετε όμως άλλο. Εντάξει, 10 ράβδι, 6 ράβδι, λιοντάρι, τοξότης εδώ. Συγγνώμη, 10 ράβδι, 8 ράβδι. Πάλι τοξότης είναι η 8 ράβδι και αυτό το άτομο θέλει, λέει, να κάνετε καινούρια σχέδια, αυτό που λέγαμε πριν, καινούρια σχέδια τα οποία να έχουν την ενέργεια του ενθουσιασμού. Σας έλειπε λοιπόν στο παρελθόν, μας λέει, και ο ενθουσιασμός. Και 3 κάρτες του τοξότη εδώ, πολύ τελευταία βγαίνει έντονα, και να φέρετε μια ισορροπία στη ζωή σας, απόλυτη ισορροπία σε σχέση με το παρελθόν σας, αυτά που συνέβαιναν στο παρελθόν. Και είναι μια στιγμή επιτυχίας, λέει, γιατί δες λίγο, έχετε συμβόλαιο ζωής με αυτόν τον άνθρωπο, καρμικό συμβόλαιο ζωής, με σταθερότητα, και φεύγουν και οι ανασφάλειες και οι φοβίες. Άρα αυτό το άτομο για ακόμη μια φορά μας λέει ότι μπορεί και εσύ, το πρόβλημά σας να ήταν οι ανασφάλειές σας και οι φοβίες σας, να στο πω κάπως έτσι. Το βγάζει έντονα αυτό. Κατάλαβες εσύ. Άρα, τι πάμε να ρωτήσουμε τώρα, για κάτσε να μου πιάνει η κεντρική σας κάρτα. Είναι ο ακόλουθος πεντάκτηνων, που δείχνει, πέρα από το ότι μπορεί να είναι μικρότερες ηλικίες, δείχνει η πρόταση, σκέφτεται, φιλοσοφεί, διαβάζει. Άρα και αυτός εκπαιδεύεται, εκπαιδεύτηκε, τι είναι όλο αυτό που περάσατε. Δεν το έχει ξαναπεράσει. Τι στο καλό συμβαίνει εδώ πέρα, τι έχει γίνει. Είδαμε λοιπόν ότι όλοι εκπαιδευόμαστε, δεν εκπαιδεύεσαι μόνο εσύ σε αυτή τη φάση, και θα σου κάνει την πρόταση σύμφωνα με το εξής, ότι πατάει τώρα πια γερά, είπαμε, τα πόδια του στη γη αυτό το άτομο, και αυτή η προσφορά που θα σου κάνει θα είναι σαν δώρο. Γιατί το έχει βάλει στόχο να πετύχει η δική σας ενέργεια και να παραμείνει πιστό αυτό το άτομο στα σχέδια που κάνει και στη φιλοδοξία που έχει. Και θα σου πω για ακόμη μία φορά, και με τα 4 ξύφη βγαίνει αυτό, ότι μπορεί να κάνει διαλογισμό, προσευχή, κάτι τέτοιο. Εντάξει, υπάρχει αυτή η ενέργεια. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα, να κάνουμε τις ερωτήσεις μας, να δούμε ποια ενέργεια βγαίνει μεταξύ σας σήμερα, πώς συνδέεστε εσείς οι δύο. Πάμε λοιπόν να δούμε στον βασιλιά των ράβδων. Αυτός ο άνθρωπος είναι ένας αισιόδοξος βασιλιάς, είπαμε, τα βλέπει τώρα τα πράγματα πιο αισιόδοξα από ποτέ. Είναι ένα παιδί των λουλουδιών στην κυριολεξία, ένα αιώνιο παιδί. Τι θέλει αυτός? Αυτός με τα ψάρια μας λέει ότι έχετε πολύ συναισθηματικό βάθος, και θα σου πω και κάτι, με σένα το έχει νιώσει αυτό, δεν το ένιωσε ποτέ στο παρελθόν, δεν ξέρω τι σχέσεις είχε και πόσες. Με σένα λοιπόν νιώθει αυτό το συναισθηματικό βάθος και τη διαίσθηση, άρα μπορεί να είναι τοξότης, παράδειγμα, με ιχθύ, τοξότης με καρκίνο, τοξότης με σκορπιό. Τρομερή διαίσθηση, έντονα, πολύ έντονα συναισθήματα μεταξύ εσένα
και έχει και κάποια χρήματα, λέει αυτός. Στα 3 πεντάκτηνα, στη συνεργασία που θα κάνετε, βλέπεις ο ήλιος πως βγαίνει συνέχεια. Ο ήλιος, βλέπεις άλλη τράπουλα, πάλι στην ίδια ευθεία, ξαναβγαίνει ο ήλιος. Με τον ήλιο λοιπόν αυτή η συνεργασία που λέγαμε και πριν θα έχει μια πολύ χαρά, πολύ μεγάλη χαρά μεταξύ σας και επίσης λέει ότι η σχέση θα χτιστεί από την αρχή με ζωντάνια. Στους 10 ράβδους και οι δυο νιώθετε απίστευτο βάρος που δεν ζείτε μαζί, δεν είστε μαζί και έχετε απίστευτο βάρος ότι πληγώνετε και οι δυο τη σχέση σας. Γιατί λέει ότι και ο ένας και ο άλλος μακριά όταν είστε, δεν είστε ευτυχισμένοι γιατί μεταξύ σας λέει, αυτός λέει έχει κάποια καλά στοιχεία που έχεις βιώσει, που σε φρόντιζε κάποια στιγμή, και εσείς το φροντίζατε αυτό το άτομο. Υπήρχαν τέτοιες στιγμές μεταξύ σας που δείξατε, μπορεί και εσάς να είδατε ένα νιάξιμο προς τα εσάς και μια χαρά, την οποία και εσείς να μην την είχατε ξαναδεί και να σας λείπει αυτό το κομμάτι, γιατί αυτό λέει στην ουσία αυτή η κάρτα, ότι είστε ο ένας για τον άλλον, γιατί νοιάζεστε ο ένας τον άλλον. Δεν είναι μόνο τι καλά περνάμε στην εξοχή, έχετε το νιάξιμο, την πραγματική αγάπη. Πάνω στα 4 ξύφη βγαίνει ο κήπος, που ο κήπος είναι μια κάρτα που είχε να κάνει και με κοινωνία, με κόσμο, με διάφορους ανθρώπους που μπλέχτηκαν. Έτσι δεν γίνεται συνήθως ούτως ή άλλως. Είχε να κάνει με δημοσιότητα, αν είχε καλλιτέχνης ή αν έχεις ας πούμε γραφείο, όπως σου είπα, να ήταν γνωστό αυτό, ή το ένα ή το άλλο να είναι γνωστός αυτός ο άνθρωπος, παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στο άνοιγμά μας. Ένα τέτοιο πρόσωπο εδώ, βγαίνει έντονα δηλαδή. Και με τον κήπο δείχνει ότι έκαμνε κάποιες, και εσείς μπορεί να κάνατε κάποιες συναναστροφές μέχρι τώρα, που κάπου κι αλλού μου το βγάλατε, που δεν σας πετύχαιναν, βρε παιδί μου. Θέλανε οι άνθρωποι του κοινωνικού σας περιβάλλοντος να σας γνωρίσουν άλλους και εσείς ούτε αυτό το άτομο δεχότανε. Από την άλλη, με την βασίλισσα των πεντάκτηνων βγαίνει ότι κλείνεται τώρα αυτή την ιστορία, έχετε μετάβαση, βρίσκεστε στη φάση της μετάβασης, της αλλαγής, του καινούριου, της ελευθέρωσης των φόβων. Ήρθε η ώρα είναι τώρα για να γίνει όλο αυτό, είναι η πιο κατάλληλη στιγμή να το πω έτσι, να αλλάξετε. Είπαμε κάποιοι βρίσκεστε σε ένα δίλημμα, για να δούμε τι γίνεται εδώ. Με το αστέρι θα τα ξεκαθαρίσετε όλα. Ο ήλιος και το αστέρι τώρα, δες τι γίνεται. Πάντα το βγάζεις, αλλά δες, έτσι βγήκανε μαζί. Το αστέρι λοιπόν είναι ότι είσαι σε μια φάση ανανέωσης, η οποία είναι και αυτό σκοπό σου. Τώρα πια λοιπόν καταλαβαίνεις ότι μόνο αν κοιτάξεις τον εαυτό σου και ανανεωθείς εσύ από μέσα σου, θα γίνει είναι και ο δικός σου αυτοσκοπός σε αυτή την ιστορία. Και εδώ σε οδηγούν οι σκέψεις σου, τα θέλω σου, τα μαθήματά σου, γιατί το αστέρι είπαμε έχει να κάνει και με τον υδροχόο, που είναι και η επανάσταση που κάνουμε στη ζωή μας για να φέρουμε την αλλαγή. Πριν μίλησα για τα παιδιά των λουλουδιών, ο υδροχόος το έχει αυτό μέσα του λίγο. Αυτού του τύπου την επανάσταση, για αυτό που θέλω θα επαναστατήσω. Παράδειγμα, μπορεί να έχεις ένα γάμο πάνω σου και κοινωνικά να μην μπορούσες να κάνεις κάτι. Γιατί λες τώρα ότι άμα θα χωρίσω, παράδειγμα σου λέω, θα έχουμε πολύ σοβαρό πρόβλημα κοινωνικό. Τώρα δείχνει ότι είσαι έτοιμη να κάνεις αυτή την επανάσταση. Αυτά τα τελευταία ανοίγματα έχουν αυτή την ροή. Όλα τα ανοίγματα το τελευταίο μήνα, από το Σεπτέμβριο και δόθε, έχουν αυτή την ενέργεια. Σε τέτοιες καταστάσεις αναφέρονται πολύ έντονα. Λοιπόν, πάμε στα 4 πεντάκτηνα. Μια σταθερότητα στο μέλλον. Είχαμε πει ότι πρέπει να κάνεις και λίγο οικονομία αυτή τη στιγμή, γιατί ίσως σε χρειαστούν κάποια χρήματα για αυτά που σχεδιάζεις να κάνεις. Και από την άλλη έχουμε και μηνύματα επικοινωνίες, τα οποία μας δεσμεύουν, υπάρχει δέσμευση μεταξύ μας, έχουμε πει πολλές φορές, μας δεσμεύουν αυτά τα μηνύματα μέσω ανταλλαγής μηνυμάτων, βέβαια θα γίνουν όλα, έτσι θα ξεκινήσατε,
και θα περιμένουμε αυτή την καινούρια πια επικοινωνία από αυτόν τον άνθρωπο που θα βάλουμε αλλιώς τώρα τα πράγματα στη ζωή μας, γιατί θα πάρουμε και άλλες πληροφορίες. Άλλες πληροφορίες βγαίνουν εδώ. Λοιπόν, στα 9 πεντάκτηνα και στην εκπαίδευση τη δική σας, και εσείς λοιπόν ήσασταν ανώριμοι στο παρελθόν, μπορεί να έχετε και μεγάλη διαφορά ηλικίας εδώ, έτσι, να είστε πολύ μικρότερες εσείς. Ήσασταν ανώριμες λοιπόν και εσείς μπορεί να μην είχατε να διαχειριστείτε ξανά τέτοια κατάσταση στη ζωή σας. Με αυτή την έννοια το λέω, την ανωριμότητα. Μπορεί να ήσασταν με το πρόσωπο που περιμένετε επανασύνδεση από πολύ μικρή ηλικία και γι' αυτό να μην είχατε πολύ μεγάλη εμπειρία. Τώρα έπρεπε να οριμάσετε. Στους 8 ράβδους βγαίνει η δέσμευση. Δες εδώ τι γίνεται, η αγάπη σας, η δέσμευση εδώ με το δαχτυλίδι. Ωραία Παναγίτσα μου, τι γίνεται εδώ. 3 φορές μας έβγαλε τη δέσμευση. Ένα συμβόλαιο ζωής στην ίδια σειρά εδώ, δες εδώ τώρα τι γίνεται. Κλείσατε λοιπόν, αλλά η δέσμευση που έχετε, κλείνετε κύκλους, αλλά η δέσμευση που έχετε συνεχίζεται. Κάνετε άλλον κύκλο καινούριο και με το δαχτυλίδι που είναι στην ουσία κάτι σαν σφραγίδα, να στο πω έτσι, έπεται συνέχεια σε αυτή τη σχέση, αλλά αυτή τη φορά με σταθερότητα. Στον αυτοκράτορα επάνω πέφτει η πίστη σας. Πέφτει η πίστη σας εδώ, που σημαίνει ότι το πιστεύετε πια πολύ. Στα 8 κύπελα ήσασταν ανασφαλείς γιατί ψάχνατε για καιρό να βρείτε λύσεις και δεν μπορούσατε να βρείτε λύσεις. Λογικό είναι, γι' αυτό σας βγήκε η ανασφάλεια. Πάνω στο βασιλιά νερού, και αυτός έπρεπε να... Κοίταξε, ο βασιλιάς του νερού τι είπαμε, έχει διαίσθηση. Και αυτός λοιπόν έπρεπε με αυτά που διαισθανόταν να λάβει γνώση, και λαμβάνει γνώση που λες, εκπαιδεύεται. Και στον ήλιο επάνω τι βγαίνει, το σπίτι σας. Συγκλονιστικό ξεκαθάρισμα πάνω στο σπίτι, εκεί που ήταν λοιπόν μια πάρα πολύ κακή ενέργεια που μας έβγαινε συνέχεια στο παρελθόν, τώρα δες εδώ πως καθαρίζει. Με τον ήλιο, με το αστέρι, με τα συμβόλαια ζωής, με τη γνώση, με τις αποκαλύψεις, αυτό το σπίτι, και όπως βλέπεις, δεν ξέρω αν βλέπεις εδώ, φαίνεται το ζευγάρι ξανασυναντιέται για να μπει σε αυτό το σπίτι μέσα, κάτω από καινούργιες συνθήκες, να ξεπεραστούν τα εμπόδια, που τα εμπόδια είπαμε εδώ είναι ο χρόνος, το πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, και με την εγκράτεια να θεραπευτείτε, να κάνετε μία καινούρια αρχή. Μία καινούρια αρχή η οποία έχει να κάνει και με τα πουλιά. Βλέπεις εδώ πως τα πουλιά μετακινούνται, φεύγουν, ξανάρχονται. Αυτό το πράγμα μεταφορικά παθαίνετε κι εσείς σε αυτό το άνοιγμα. Βέσελ, τι ωραία, τι ωραία. Πόση γνώση λάβατε, τα πουλιά είναι οι κουκουβάγες, η σοφία, η γνώση. Πόση γνώση λοιπόν λάβατε εδώ πέρα. Άρα έχουμε πολύ δυναμικές κινήσεις με επικοινωνίες και συζητήσεις παρακαλώ, οι οποίες θα ηρεμήσουν και εσάς και το άλλο άτομο σε ένα στρες που είχε δημιουργηθεί λόγω φημών, που κάποιος άκουσε κάτι κτλ. Και αυτό όμως που θα πείτε και θα συζητήσετε θα φέρει τις αλλαγές στη ζωή σας και θα σας ξεκουράσει, γιατί μέχρι τώρα η κούραση που σας βγαίνει, που νιώθετε κουρασμένοι, έχει να κάνει με το βάρος, το ότι δεν φταίει αυτό το ζευγάρι και το νιώθετε κατά βάση, και ό,τι έγινε γιατί κάποιοι δεν ήθελαν να είστε μαζί, και αυτό δημιούργησε πολλά προβλήματα χωρίς να μπορούμε να βρούμε λύσεις στο παρελθόν, και η λύση είναι ότι έπρεπε να ξετυλίξεις το κουβάρι από την αρχή, να λάβεις γνώση, να σε οδηγήσει το αστέρι σε όλη την ιστορία της ζωής σου, να φτάσεις στο σημείο να το πιστέψεις όλο αυτό, γιατί είπαμε ότι σε όλη σου αυτή την ταλαιπωρία λάμβανες και φήμες οι οποίες μπέρδευαν τη σκέψη σου, όχι μόνο εσύ ή το άλλο άτομο. Μπερδευόταν λοιπόν η σκέψη σας εδώ, μέσα τις πληροφορίες που λαμβάνατε και τα κοτσομπολιά και τα λοιπά, και έπρεπε να τελειώσουν αυτές οι ιστορίες, να βρείτε τις λύσεις. Πέρασε χρονικό μεγάλο διάστημα γιατί ήσασταν ανώριμοι για αυτή την αγάπη που σας δόθηκε στο παρελθόν,
Όμως η δέσμευση είναι απίστευτη που έχετε εδώ πέρα και με τον πελαργό είναι η αλλαγή, η καινούργια αρχή, η αλλαγή, η πρόοδος με μεταμόρφωση, με αλλαγές και με αναχώρηση ότι κάποιος, είπαμε, από κάπου φεύγει για να έρθει σε εσένα. Και εγώ θα σε χαιρετήσω, θα σε ευχαριστήσω. Ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε ένα like, γράψε ένα σχόλιο, πάτα ένα hype. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους και εγώ θα σου πω ακόμη μία φορά ότι είναι ένα πολύ ισχυρό άνοιγμα, όπως έγινε χθες στο live, πάρα πολύ ισχυρές ενέργειες, ήρεμες ενέργειες, δηλαδή ότι θα ηρεμήσετε, θα βρείτε μία λύση με μία δέσμευση και εγκυμοσύνη. Εδώ έχω δύο παιδιά, μπορεί να είχατε κάποια εμπόδια σε μία εγκυμοσύνη και λύνεται και αυτό το εμπόδιο. Μία δέσμευση που είναι δέσμευση ζωής. Σε ευχαριστώ θερμά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.